Η στοική φιλοσοφία είναι μια αρχαία ελληνική φιλοσοφία που ιδρύθηκε από τον Ζήνωνα από την Κήτιο γύρω στο 300 π.Χ. στην Αθήνα. Έγινε μία από τις πιο επιδραστικές φιλοσοφικές σχολές της ελληνιστικής εποχής και αργότερα εξαπλώθηκε στη Ρώμη, όπου φιλόσοφοι όπως ο Σενέκας, ο Επίκτητος και ο Μάρκος Αβρίλιος ανέπτυξαν και δημοσίευσαν τις διδασκαλίες της. Η λέξη στοικισμός προέρχεται από την ελληνική λέξη στοά, που σημαίνει προθάλαμος. Επειδή ο Ζήνων δίδασκε τη φιλοσοφία του σε μια ζωγραφισμένη στοά στην Αθήνα, γνωστή ως στοά ποικίλη, κύριες ελληνικές έννοιες του στοικισμού ζώντας σε συμφωνία με τη φύση. Οι στοικοί πίστευαν ότι το σύμπαν λειτουργεί σύμφωνα με λογικούς κανόνες και ότι οι άνθρωποι πρέπει να προσαρμοστούν σε αυτή τη φυσική τάξη. Κάνοντας το άτομο μπορεί να επιτύχει την ευδαιμονία, ευημερία ή ευτυχία, που είναι ο απόλυτος σκοπός της ζωής στον στοικισμό. Η φύση, σε αυτό το πλαίσιο αναφέρεται όχι μόνο στον φυσικό κόσμο, αλλά και στη φύση του ανθρώπου, που σημαίνει την ικανότητά μας για λογική σκέψη και ηθικές αρετές. Η διάκριση του ελέγχου, ένα από τα βασικά διδάγματα του στοικισμού, είναι η διάκριση μεταξύ του τι είναι στον έλεγχο μας, οι σκέψεις, οι πράξεις και οι αντιδράσεις μας, και του τι δεν είναι στον έλεγχό μας, εξωτερικά γεγονότα, οι πράξεις των άλλων ή φυσικά φαινόμενα. Ή στοικοί πίστευαν ότι πρέπει να εστιάζουμε μόνο σε ό,τι μπορούμε να ελέγξουμε και να αποδεχόμαστε ό,τι δεν μπορούμε, καλλιεργώντας έτσι την εσωτερική ειρήνη και ελευθερία, η αρετή ως το μοναδικό αγαθό. Για τους στοικούς, η αρετή, που περιλαμβάνει ιδιότητες όπως η σοφία, η δικαιοσύνη, το θάρρος και η σοφροσύνη, είναι το μόνο αληθινό αγαθό. Εξωτερικοί παράγοντες, όπως ο πλούτος, η φήμη ή η απόλαυση, θεωρούνται αδιάφοροι, δηλαδή δεν συμβάλλουν στην αληθινή ευτυχία ενός ατόμου. Απόκτηση αρετής οδηγεί σε μια γεμάτη ζωή, ανεξάρτητα από τις εξωτερικές συνθήκες. Συναισθήματα και λογική, ο στοικισμός διδάσκει ότι τα αρνητικά συναισθήματα όπως ο θυμός, ο φόβος και ο φθόνος προκύπτουν από παράλογες σκέψεις και επιθυμίες. Οι στοικοί προσπαθούν να μεταμορφώσουν αυτά τα συναισθήματα χρησιμοποιώντας τη λογική για να δουν τις καταστάσεις αντικειμενικά. Η αταραξία ή εσωτερική γαλήνη επιτυγχάνεται με τον έλεγχο αυτών των καταστρεπτικών συναισθημάτων και την προσαρμογή των επιθυμιών μας στη λογική τάξη της φύσης. Διάσημοι στοικοί φιλόσοφοι, Ζήνων από την Κήτιο, ο ιδρυτής του στοικισμού, που τόνισε τη σημασία της αρετής και της λογικής σκέψης. Σενέκας, Ρωμαίος φιλόσοφος και πολιτικός, ο οποίος έγραψε εκτενώς για τη στοική, ηθική ιδιαίτερα για θέματα όπως ο θυμός και η θλίψη. Επίκτητος, πρώην δούλος που έγινε φιλόσοφος, ο Επίκτητος επικεντρώθηκε στη σημασία της αποδοχής ότι είναι πέρα από τον έλεγχό μας και στην καλλιέργεια της εσωτερικής ελευθερίας. Μάρκος Αβρίλιος, Ρωμαίος αυτοκράτορας και φιλόσοφος, τα προσωπικά του γραπτά, γνωστά ως Meditations, στοχασμοί, είναι μια σημαντική πηγή για τις στοικές αρχές, προσφέροντας στοχασμούς για την ηγεσία, το καθήκον και την ανθεκτικότητα. Στοικές πρακτικές. Αυτοκριτική σκέψη. Τακτική ανασκόπηση των σκέψεων και των πράξεών μας για να διασφαλίσουμε ότι ευθυγραμμίζονται με τις στοικές αρχές. Αρνητικός προγραμματισμός. Φανταζόμαστε την απώλεια πραγμάτων ή ανθρώπων που εκτιμάμε για να τα εκτιμήσουμε περισσότερο και να μειώσουμε τον φόβο της απώλειας. Εθελοντική δυσφορία. Η εξάσκηση στην ενόχληση, π.χ. νηστεία, υπομονή στον κρύο, για να χτίσουμε ανθεκτικότητα και να θυμόμαστε ότι οι εξωτερικές συνθήκες δεν είναι απαραίτητες για την ευτυχία. Συνοψίζοντας, ο στοικισμός, όπως αναπτύχθηκε από τους Έλληνες φιλοσόφους, προσφέρει πρακτική σοφία για να ζήσουμε μια ζωή αρετής, εσωτερικής ειρήνης και ανθεκτικότητας, ενθαρρύνοντας τα άτομα να επικεντρώνονται σε ό,τι μπορούν να ελέγξουν και να αποδέχονται ό,τι δεν μπορούν. Οι διδασκαλίες του συνεχίζουν να είναι επίκαιρες και σήμερα για την αντιμετώπιση των προκλήσεων της ζωής με χάρη και γαλήνη. Let me know if you need further adjustments.